Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να χρησιμοποιείτε εύκολα το Windy. Μπαίνοντας στην εφαρμογή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να σετάρουμε το προφίλ μας με τις φωτογραφίες μας, το όνομά μας, το σπορ μας, το που βρισκόμαστε, καθώς και κάποιες πληροφορίες για εμάς. Στη συνέχεια βρίσκουμε φίλους να ακολουθήσουμε μέσα στην εφαρμογή. Μπορούμε να δούμε ποιοι φίλοι μας από το Facebook έχουν κατεβάσει το Windy και το χρησιμοποιούν. Και μπορούμε να τους ακολουθήσουμε για να σιγουρευτούμε ότι θα λαμβάνουμε τις ενημερώσεις τους. Επίσης μπορούμε να βρούμε local users από την περιοχή μας και να τους ακολουθήσουμε γιατί ξέρουμε ότι κάνουν reports στα spot που ενδιαφέρουν και εμάς. Αν έχουμε φίλους που δεν είναι στην εφαρμογή και θέλουμε να τους καλέσουμε, από το Telefriend μπορούμε να τους στείλουμε Facebook request, text message ή email. Πηγαίνοντας στο χάρτη, βλέπουμε τις ενημερώσεις που έχουν γίνει σήμερα τις τελευταίες 12 ώρες. Πηγαίνοντας στις πινέζες μπορούμε να δούμε από ποιο χρήστη έγιναν, τι αέρα δήλωσε αυτός ο χρήστης ότι έχει στην περιοχή που βρίσκεται και μπορούμε φυσικά να μπούμε σε κάποιο report που θέλουμε να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες, να δούμε κάποια φώτο ή βίντεο, να κάνουμε like ή comment και επίσης να δηλώσουμε αν πηγαίνουμε ή όχι στο spot να σερφάρουμε κι εμείς. Στο χάρτη βλέπουμε και κάποιες κίτρινες πινέζες, αυτές είναι request για update, δηλαδή κάποιος χρήστης που ρώτησε να μάθει τι αέρα έχει στη συγκεκριμένη περιοχή. Για να κάνουμε report, πατάμε το Scene, Make Report, ανοίγει η κάμερα του κινητού μας, τραβάμε φώτο ή βίντεο από τις συνθήκες στο spot που βρισκόμαστε, δηλώνουμε το που βρισκόμαστε, επιλέγουμε την ακριβή τοποθεσία. Εγώ είμαι στο γραφείο αυτή τη στιγμή, δεν είμαι στην παραλία και δεν έχει καθόλου αέρα δυστυχώς. Μπορώ να επιλέξω να μοιραστώ το report μου στο Facebook, το Twitter και το Foursquare. Πατώντας Done, το report μου θα ανέβει στο χάρτη σαν πινέζα μπλε στο σημείο στο οποίο βρίσκομαι. Και όλοι οι χρήστες θα το λάβουν. Να το report μου, μόλις έγινε. Για να κάνω request update, πατώντας πάλι το Scene, πατάω ask for update. Μπορώ να κάνω zoom out το χάρτη. Εγώ ξέρω σήμερα ότι δίνει δυτικό στο ξυλόκαστρο, άρα μπορώ να πάρω την πινέζα μου από εδώ, την κρατάω κάτω. Και τη ρίχνω στην Πελοπόννησο, στο Κιάτο έπεσε, για να ρωτήσω αν έχει αέρα. Πατώντας Done, έχει εστάλει το request μου όπως με ενημερώνει και η εφαρμογή και στην περιοχή που την έριξα θα εμφανιστεί σε λίγο μια πινέζα κίτρινη και όλοι οι users της περιοχής θα λάβουν ότι εγώ ζήτησα να μάθω αν έχει αέρα. Από τα φίλτρα μπορώ να επιλέξω αν θέλω να βλέπω wind, wave ή snow reports ή όλα. Εγώ επιλέγω το όλα. Και επίσης αν θέλω να λαμβάνω ενημερώσεις από όλους τους χρήστες ή μόνο από αυτούς που ακολουθώ. Μπορεί να θέλω να λαμβάνω reports μόνο από τους φίλους μου και όχι από όλους. Υπάρχει επίσης η επιλογή forecast που μπορώ να την έχω on. Όταν την έχω on, βλέπω στην εφαρμογή ποια είναι και η πρόβλεψη για τις επόμενες ώρες. Μπορώ από εδώ να προχωρήσω να δω τι δίνει αύριο, μεθαύριο κτλ. Από τα hashtags, εδώ μπορώ να ψάξω για συγκεκριμένα hashtags, δηλαδή για reports που έχουν γίνει και ο χρήστης έχει προσθέσει κάποιο hashtag για windsurfing, kitesurfing, hang gliding, snow. Μπορώ να ψάξω το hashtag κάποιο event που ξέρω ότι κάποιος κάνει reporting με αυτό το hashtag. Και επίσης εκτός από τα hashtags έχουμε και τα spots που μπορώ να ψάξω, για παράδειγμα, εγώ έχω βάλει εδώ, έχω αποθηκεύσει τη Λούτσα γιατί πάω συχνά. Ο χάρτης με πάει απευθείας εκεί και μπορώ να δω, πατώντας τη λίστα, τι ενημερώσεις έχουν γίνει τις τελευταίες ώρες. Πολύ σημαντικό είναι να σετάρω το προφίλ μου. Εδώ έχουμε το pinging on ή off. Εγώ το έχω on που σημαίνει ότι επιτρέπω σε άλλους χρήστες του Windy να με ρωτάνε τι συνθήκες έχει στην περιοχή μου. Δηλαδή αν εγώ είμαι στη Λούτσα και κάποιος χρήστης θελήσει να μάθει τι γίνεται εκεί και πετάξει την πινέζα εκεί, εγώ θα λάβω request ότι κάποιος ζήτησε να μάθει για τον αέρα. Αν δεν θέλω να λαμβάνω, αυτό θα το έχω off. Έχουμε επίσης
την επιλογή για τα push notifications και τα email notifications on ή off. Εγώ τα έχω on και τα έχω σετάρει να τα λαμβάνω από όλους. Μπορώ να επιλέξω να τα λαμβάνω μόνο από αυτούς που ακολουθώ μες στην εφαρμογή, αν θέλω να λαμβάνω μόνο από τους φίλους μου για παράδειγμα. Το distance range, εδώ εγώ επιλέγω 480 χιλιόμετρα για να λαμβάνω reports από όλη την Ελλάδα. Θέλω να ξέρω τι γίνεται σε όλη τη χώρα. Εδώ σετάρω ότι θέλω να λαμβάνω ενημερώσεις push notifications για 22 κόμβους και πάνω και όχι για λιγότερο αέρα. Δεν με ενδιαφέρει να πάω στην παραλία αν δεν έχει αέρα. Και επίσης για κύμα, για μένα knee high είναι ok να πάω να παίξω στη θάλασσα. Πατώντας αν δεν θέλω καθόλου να λαμβάνω push notifications, μπορώ να τα κλείσω τελείως και έτσι ο μόνος τρόπος να μάθω τι γίνεται στις παραλίες είναι να μπω στο χάρτη και να κάνω browse τα reports. Εγώ τα έχω on γιατί θέλω να ενημερώνομαι και να λαμβάνω όταν κάποιος χρήστης κάνει ενημέρωση. Πατώντας save είμαι έτοιμη.